Καλημέρα. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο, να μην σας καθυστερώ κιόλας, θα με δείτε να παίζω το Jurassic World Evolution 3 για πρώτη φορά. Καλή σας απόλαυση. Genetic power, the most awesome force that the planet has ever seen. With it, we diverted the very course of natural history. We took something so far away in time and put it on display for the world to see, for better or worse. Sometimes, though, it really was a compelling vision of coexistence, precious, brief glimpses of peace. Emphasis on brief. But when nature seemed to offer a correction, many people saw only a tragedy. Greed saved the dinosaurs from the volcano, only to put them in a cage. But it was compassion that set them free. Free, of course, to spread into every corner of the planet. We need to find a way to coexist. But can we put our hubris aside and work with nature this time? Can we finally allow life to find a way? Λοιπόν, η πρώτη μας αποστολή είναι στα Badlands της Μοντάνα. Ας δούμε τι μας θα μας περιμένει. If there's one thing that the history of evolution has taught us, it's that life will not be contained. Life breaks free, and that's exactly what it did time and time again, tearing down barrier after barrier until finally we arrived here, this Jurassic World. There is no path left to travel but forwards, no viable option but coexistence with the dinosaurs. It's a rocky road ahead of us, less rocky perhaps under the right management. Άντε ρε παιδιά, πότε θα αρχίσουμε, βαρέθηκα. Για να δούμε. Α, τώρα αρχίζουμε, ωραία. Για να δούμε εδώ πέρα το χάρτη. Το κάμπο του Φίνς, θα θυμάμαι το πρώτο και δεύτερο παιχνίδι. Εδώ πέρα τι έχουμε, διπλόδοκο, ωραία ζώα. Θα δούμε εδώ πέρα γύρω. Ναι, πολύ ωραίος αέρας. Μες στην έρημο. Ωραία. Αυτό εδώ πέρα γιατί είναι καταστραμμένο. Άρα, Dr. Ian Malcolm, τι μου θυμίζεις. Ω, Dean, αυτή είναι μια νεότερη. We intend to help dinosaurs and humans coexist globally, and I am here to find clients who share that goal. Hey, so I should, ignore the roaming velociraptors that I saw? Είναι ωραίο αυτό το καταφύγιο ζώων και αυτή η εταιρεία έχει πολύ καλό σκεπτικό. Πάρα πολύ. Αυτά εδώ τα θυμάμαι από το παλιό του παιχνίδι. Για να πούμε στο χάρτη. Α, δεν το έχω γράψει καθόλου από το πρώτο. Μάλιστα. Τι είναι να φτιάξω εδώ πέρα. Θα το βάλω εδώ, ανευθεία. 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 Τώρα νομίζω είναι καλά, ναι. Τα νέα είδη δεινοσαύρων ονομάζονται Λυκισεράπτορες. Α, να, μόλις κατέφτασαν. Για να τα βάλω εδώ. Να δούμε. Μάλιστα. Είναι πλέον ένα καινούργιο σύστημα που βάζουν με τα... που τους φέρουν τους δεινόσαυρους, δεν τους γεννάσεις όπως τα παλιά παιχνίδια.
Για να τους βγάλουμε από εδώ πέρα, να τους δούμε, γιατί δεν ξέρω τέτοιο είδος δεινοσαύρου, Λυκίσεράπτορους. Ω, Dr. Κατσαντούα, δεν θυμάμαι το παλιό παιχνίδι. Α, έχει και μικρούλια, το ξέχασα αυτό ότι μπήκε στο καινούριο παιχνίδι. Πολύ καλή προσθήκη, κατά τη γνώμη μου, από την εταιρεία. Μικρούτσικο που είναι. Α, είναι πολύ μικρή αυτή η δεινόσαυρη. Δεν είναι μεγάλη, στον... Πώς πρέπει στους τρικεράτοπες, σωστός. Και να δούμε το comfort. Είναι φανταστικά, εδώ πέρα είναι με κατάλληλο χώρο για να ζήσουν. Πιστεύω, κατά τη γνώμη μου. Πρέπει να δούμε τώρα το comfort τους, γιατί έχει προβλήματα λέει. Μάλιστα. Genetics, για να πούμε να δούμε. Γιατί έχει και νομίζω και το rating, 184, πολύ καλό rating. Έχει 2 αστέρια όμως. Έχουν καλά genetics πάντως, ναι. Εντάξει, μόνο λίγο το rating μας κόβει. Δεν πιστεύω να μας καταστρέψει τόσο πολύ. Τώρα αυτή τη στιγμή θα δούμε και τα... πώς τα λένε μωρέ, ξέχασα. Αχα, δεν θέλει το στέγκο τρικεράτοπα. Τι είναι αυτό? Αυτό δεν θυμάμαι, πώς είναι μειόταν. Λοιπόν, να φτιάξουμε και το κλουβί για να ανεβάσουμε καλύτερα το comfort, γιατί αλλιώς θα έχουμε αποδράσεις. Βάλουμε λίγο fiber, λίγο cover να βάλουμε, λίγο να νιώσουν σαν το σπίτι τους, γιατί αλλιώς δεν γίνεται. Γιατί αλλιώς θα έχουμε κλάματα μετά και θα πρέπει να τους κυνηγάμε. Ωραία, ωραία, να βάλουμε και το εδώ πέρα. Λοιπόν. Οπα. Γιατί ακούγεται τη σιρήνα, φοβάμαι. Πω, έρχεται ανεμοστρόβιλος. Όχι ανεμοστρόβιλος. Όχι ανεμοστρόβιλος, πώς το λένε παιδιά. Πείτε μου κάτω στα comments άμα ξέρετε, γιατί δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Θα γίνει χαμός τώρα, θα έχουμε κανένα επιθέσεις. Αυτό το ελικόπτερο μου θυμίζει το ελικόπτερο από την πρώτη ταινία, το Jurassic World. Πάμε στον πανέμορφο, πάμε στους διπλώδοκους, γιατί αλλιώς δεν θα γίνει δουλειά και θα απόδρασαν. Βοήθεια! Αποδρούν! Τόσο γρήγορα πέφτουν με τέτοια λίγα darts. Εγώ θυμάμαι παλιά ήθελε 5 darts για να πέσει ένας βοντόσαυρος. Maintenance facility. Αυτό πρέπει να είναι καινούργια προσθήκη. Είναι για να φτιάχνεις τα barriers. Μάλιστα. Αχα, δηλαδή πρέπει να τον έχουμε, είναι 100% σίγουρο. Που αυτός ο δρόμος δεν μπορώ να το κάνω σωστό. Να δούμε το ίδιο χρόνο τώρα, μα είχα... σιγά μην έχει τώρα τσαπατσουλία στην ατό, αλλά θα το φτιάξουμε πιο μετά. Ωραία, ας φέρουμε πίσω το πάρκο στην κανονική του μορφή και χρόνο. Και ας το στείλουμε πάμε να... εγώ θα πάω, πηγαίνω με το μηχανάκι. Είμαι πάρα πολύ καλός στην οδήγηση, σαν ταξιτζής στην Ελλάδα είμαι. Για να δούμε. Πω, πού στούκαρα πάλι. Όπα, το πάρουμε αυτό, θα το πάρουμε να δούμε. Με βλέπετε σε αυτό το κομμάτι να φτιάχνω τα παλιά και κατεστραμμένα fences που χάλασαν οι διπλόδοκοι. Τώρα πιστεύω πως ήρθε η ώρα να ξαναβάλουμε τους διπλόδοκους μέσα στο κλουβί τους. Και πιστεύω πως πρέπει να τους φτιάξουμε και να τους ανεβάσουμε το comfort.
Πρώτα θα τους μεταφέρω στο κλουβί τους, και τους δύο με ασφάλεια, με μεγάλα ελικόπτερα, ανάλογα το μήκος και το βάρος του και της μάζας βασικά για την ακρίβεια του δεινόσαυρου, αλλάζουν και τα ελικόπτερα. Θα βάλω με μεγαλύτερη ταχύτητα, μιας και δεν μας παίρνει και πολλή ώρα, με μεγάλη ώρα, και τώρα πρέπει να δω το comfort τους, να δούμε τι αλλαγές πρέπει να κάνουμε στο κλουβί ώστε να ανεβάσουμε το comfort τους. Λοιπόν, ας μπούμε εδώ πέρα στο environment, γιατί από ό,τι βλέπω υπάρχουν κάποιες αλλαγές. Θα προσθέσω κάποια δέντρα για την τροφή τους, διαφορετικών ειδών δέντρων, ώστε να υπάρχει μια μεγάλη ποικιλία στη διατροφή των ζώων. Και θα βάλω και wetlands, μιας και είναι όμορφα να υπάρχουν μέσα στο κλουβί. Θα βάλω και λίγο το νερό, αλλά θέλω να δοκιμάσω και το καινούριο deep water, και κάτι άκουσα ότι φτιάχνεις και καταράχτες, είναι πολύ wow. Νομίζω δεν φτιάχνω καταράχτες έτσι, θα μου βάλω deep water εδώ. Όχι. Δεν φτιάχνω. Α, να το έφτιαξα. Φτιάξα ένα ωραίο καταράκτη, αλλά θέλω ένα καλύτερα. Τώρα δεν ξέρω αν θα κατεβεί ο διπλόδοκος από εκεί κάτω. Από ό,τι βλέπω όμως, το φτιάχνω έτσι ώστε να μπορεί να κινηθεί ο διπλόδοκος. Από ό,τι βλέπω όμως το comfort είναι φανταστικά, είναι στο 84%. Θα βάλουμε ένα maintenance post, ώστε να μην υπάρχει και άμα γίνει κάποιος τυφώνας να έχουμε προφυλάξεις. Πρέπει να καλύψω τώρα όλο το νησί με αυτά, οπότε τα λέμε όταν θα τελειώσω σε αυτό. Αντίο. I've arranged for more dinosaurs to arrive on site. They were struggling in the nearby desert, but we can give them a better life here. One moment. Corythosaurus. They cohabitate wonderfully with Lokiceratops, so please do place them in the same enclosure. Replicating natural varied ecosystems should always be a high priority. Κορινθόσαυροι, ωραία ζώα, φυτοφάγα ζώα, τα οποία θα μας προσδίσουν και μια ομορφιά στο κλουβί και στο πάρκο μας, θα ανεβάσουν ίσως το rating μας, και μπορούν να ζήσουν τους λισεράπτερες. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ καλό στοιχείο, δηλαδή και δεν μπορούμε να έχουμε, θα ξεκορμήσουμε και χώρο με αυτόν τον τρόπο. Αν θα δούμε πώς, αν έχει γίνει κάποια αλλαγή από το πρώτο παιχνίδι. Wow! Είναι 3 πανέμορφοι κορινθόσαυροι πράσινοι. 4 τελικά, 4. Μόνο είστε μέσα στο σκοτάδι εκεί πέρα, δεν μπορούσα να δω. Wow! Φανταστικά. Αλλά πρέπει, θα χαλάσει το comfort τους. Πρέπει να ισοβαθμίσουμε το comfort μεταξύ του Λυσιράπτορα και του Κορινθόσαυρου. Να έχουν καλό comfort και να έχουν τις ίδιες ανάγκες. Μάλιστα. Να βάλουμε και λίγα wasteland εδώ πέρα. Λοιπόν, αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Από ό,τι μπορώ να δω είναι ο Κορινθόσαυρος έχει πολύ ωραίο comfort και οι Λυσιράπτοροι τους έχουμε ισοβαθμίσει. Αυτό είναι καλό για την διαβίωσή τους. Δεν έχουμε άντρες Κορινθόσαυρους. Αρσενικά. Την. Οκ. Δηλαδή πρέπει να φτιάξουμε γενετικά τους δεινόσαυρους αυτούς, μιας και δεν έχουμε males. Γιατί θέλω να προχωρήσουμε, βασικά θέλω να προχωρήσουμε τις γενιές των κορινθόσαυρων χωρίς να αναλάβει ο άνθρωπος στη δικιά του ζωή. Είναι ένα πάρα πολύ καλό σχέδιο από τον Dr. Ian Malcolm, φανταστικό. Και πρέπει να ταξιδέψουμε. Να ταξιδέψουμε, μάλιστα. Oh, we must. If that research succeeds, we have to return to reintroduce male dinosaurs to these herds.
Θέλω να ταξιδέψουμε, αλλά θα δούμε το research για τους νέους άνδρες δεινόσαυρους στο επόμενο επεισόδιο. Θα δούμε στο επόμενο επεισόδιο, θα ταξιδέψουμε στη Χαβάη και θα δούμε το research που κάνουν για τους δεινόσαυρους αυτούς. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο για την πρώτη μου φορά που παίζω το Jurassic World Evolution 3. Είναι φανταστικό, πιστεύω ότι θέλω να το συνεχίσω, οπότε θέλω να μου στείλετε μήνυμα, comments, ό,τι θέλετε και να μου πείτε είναι καλό να το συνεχίσουμε ή όχι. Μέχρι την επόμενη φορά να περνάτε πάντα καλά. Αντίο.